Κοντά μου στο στούντιο είναι η γραμματέας της Αποκεντρωμένης Διοίκησης Κρήτης και δασολόγος, η κυρία Μαρία Κοζηράκη. Είναι ένας άνθρωπος που γνωρίζει εκ των έσω και πολύ καλά την κατάσταση. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Διότι να θυμίσω ότι συμμετείχατε, ήσασταν επικεφαλής της Διεπιστημονικής Επιτροπής που έκανε ουσιαστικά την χαρτογράφηση των επικίνδυνων δέντρων μετά την τραγωδία που είχε σημειωθεί το καλοκαίρι του 2022. Είχατε υποδείξει τα επικίνδυνα δέντρα. Ένα από αυτά ήταν και το δέντρο που έπεσε στο Μασταμπά, στο ίδιο έργο θεατές, δυστυχώς. Ναι, αλήθεια. Αλήθεια είναι. Κάναμε κάτι και υπήρξε ένα μεσοδιάστημα στο οποίο φάνηκε ότι δεν έγινε τίποτα ουσιαστικά. Ήμασταν για να έγινε μια επιτροπή για να διευκολύνει μια κατάσταση. Είχαμε εισήγηση από την αρμόδια υπηρεσία για τα άκρως επικίνδυνα δέντρα, τουλάχιστον όπως φαίνονταν μορφολογικά. Για να έχουμε άποψη και η γνώμη μας ήταν αρκετά επιστημονική, γιατί υπήρχαν άνθρωποι οι οποίοι δουλέψαν με επιστημονικά κριτήρια, έτσι ώστε να καταδείξουμε ποια από αυτά τα δέντρα έπρεπε οπωσδήποτε να απομακρυνθούν. Έτσι, από ένα σύνολο περίπου 37, αν δεν κάνω λάθος, δέντρων που είδαμε ως άκρως επικίνδυνα, εισηγηθήκαμε να απομακρυνθούν άμεσα τα 18 από αυτά τα δέντρα, νομίζω ήταν όλα πεύκα, και κάποια άλλα να παρακολουθούν, ενώ κάποια από αυτά έπρεπε να υποστηριχτούν, να δεθούν και έπρεπε να συνεχίσουν να ζουν. Κατανοούμε την αγωνία του Δήμου, κατανοούμε την αγωνία του κόσμου, αλλά βλέπουμε ότι επάνω από όλα στον ενδιάμεσο χώρο δεν γίνεται κάτι άλλο, δηλαδή ότι κάθε φορά τρέχουμε πίσω από το γεγονός ουσιαστικά. Τα ασφαλιστικά μέτρα είναι ασφαλιστικά μέτρα, μπορούν να εξεταστούν ανά πάσα στιγμή. Υπάρχουν καταστάσεις έκτακτης ανάγκης για τη δημόσια ασφάλεια, για την πολιτική προστασία. Άρα θεωρείτε ότι ενδεχομένως θα μπορούσε ο Δήμος να δράσει και πριν το επίμαχο γεγονός? Ναι, εγώ θεωρώ ότι θα έπρεπε να γίνουν τέτοιες ενέργειες έτσι ώστε να αποφευθούν αυτά τα πράγματα. Υπάρχει ένας αριθμός πεύκων, κυρίως στον Μασταμπά, σε κάποιες συγκεκριμένες περιοχές που είναι άκρως επικίνδυνα. Κάποια από αυτά είναι εντελώς νεκρά πλέον. Ακόμα και η μορφή τους είναι τέτοια που δείχνουν ότι θα πέσουν πάρα πολύ γρήγορα και εύκολα. Θεωρώ ότι για αυτά τα πεύκα θα έπρεπε να έχει δράση, αλλά όχι μόνο για την κοπή. Θα έπρεπε να έχει δράση και για τα υπόλοιπα. Γιατί η Επιστημονική Επιτροπή δεν εξετάσε το σύνολο των δέντρων του Ηρακλείου, ούτε καν τα απλά επικίνδυνα. Άρα το έργο της Διεπιστημονικής Επιτροπής δεν συνεχίστηκε? Όχι, ήταν κάτι το οποίο έληξε. Εξέτασε έναν αριθμό. Ήταν άνθρωποι. Εμείς ως αποκεντρωμένη διοίκηση με το Ελληνικό Μεσογειακό Πανεπιστήμιο και την Περιφέρεια Κρήτης έχουμε μια συνέχεια σε όλο αυτό. Έχει ιδρυθεί στο ΛΜΕΠΑ το Παρατηρητήριο Αστικού Πρασίνου Κρήτης. Ήδη το ΛΜΕΠΑ ξεκίνησε, έβγαλε διαγωνισμό, έχει βρει όλα τα όργανα, όλο τον εξοπλισμό για τη μέτρηση της στατικότητας των δέντρων. Και η αποκεντρωμένη σήμερα μόλις κιόλας έχουμε βγάλει τον ανοιχτό διαγωνισμό, έτσι ώστε να υπάρξει μελετητική ομάδα η οποία θα συντάξει τις προδιαγραφές για την εγκατάσταση και συντήρηση του αστικού πρασίνου, όλα αυτά με χρηματοδότηση της Περιφέρειας Κρήτης. Για μας υπάρχει συνέχεια και είναι μια επένδυση συνολικότερα στην ασφάλεια και της ζωής της πόλης, αλλά και των ίδιων των δέντρων, της ευζωίας των δέντρων. Και είναι και κάτι που θα έπρεπε λογικά να είχε τρέξει χρόνια πριν, έτσι, κατά τα πρότυπα και άλλων πόλεων. Την Ελλάδα. Στην Κρήτη όμως δεν υπάρχει αυτό. Δεν υπήρχε οργανωμένο πλέγμα. Το μεγάλο πρόβλημα με το αστικό πράσινο γενικότερα και πάρα πολύ στο Δήμο Ηρακλείου και διαχρονικά είναι ότι αντιμετωπίζεται ως πάρεργο. Και αυτό σημαίνει ότι δεν δίνονται οι πιστώσεις που πρέπει να δοθούν και όχι μόνο στο Δήμο Ηρακλείου για να αντιμετωπιστούν όλες αυτές οι καταστάσεις. Εμένα, για παράδειγμα, σαν επιστήμονας, σαν θέση, σαν πολίτης, με ενοχλεί το γεγονός ότι έκτακτη ανάγκη είναι μόνο η κοπή και το δέσιμο και η υποστήριξη των δέντρων και η αντιμετώπιση είναι έκτακτη ανάγκη επίσης. Και επίσης με ενοχλεί το γεγονός κόβω ένα, φυτεύω τέσσερα. Θεωρώ ότι είναι άδικο, θεωρώ ότι είναι αδόκιμο αυτό το πράγμα που λέγεται. Έχουμε υποχρέωση να αυξήσουμε τα ποσοστά του πρασίνου, άστικα και περιαστικά. Βλέπουμε τι γίνεται με την κλιματική κρίση και όλα αυτά τα γεγονότα. Είναι λίγο άδικο να μεταφέρεται ότι κόβουμε ένα και τοποθετούμε άλλα τόσα. Δεν είναι ακριβώς έτσι. Δηλαδή, όταν απομαφύγει ένα ζωντανός οργανισμός και δεν πρέπει να φύγει, είναι σαν να σκοτώνουμε έναν άνθρωπο. Πάντως, τα δέντρα όταν συμπληρώσουν
κάποια αίτη θα πρέπει να απομακρύνονται από τον αστικό ιστό. Όχι, δεν ισχύει έτσι, αυτό. Όχι. Γιατί, για παράδειγμα, από 80 αίτη και έπειτα, αν δεν κάνω λάθος, υπάρχει μια μερίδα ειδικών που λέει ότι θα πρέπει να απομακρύνονται, από τον αστικό ιστό. Όχι, δεν είναι καρέκλες ή τραπεζοκαθίσματα. Είναι όμως ότι είναι σε. Επειδή γενικότερα τα δέντρα μέσα στον αστικό ιστό και ειδικά στις ελληνικές πόλεις και ειδικά στην Κρήτη γίνονται τόσα έργα γύρω από αυτά όπου είδαμε τα δέντρα χωρίς καθόλου ριζικό σύστημα πλέον, θα πρέπει να βρίσκονται σε συνεχή παρακολούθηση, σε συνεχή έλεγχο και να δρά ο κάθε δήμος όπως πρέπει, είτε απομακρύνοντας άλλα, είτε συνδέοντας, στηρίζοντας. Για παράδειγμα, θυμάμαι ότι στην πρόταση ότι κάποια από αυτά τα δέντρα έπρεπε άμεσα να στηριχθούν, η αντίδραση του Δήμου ήταν μα δεν θα δεχτεί κανείς να στηρίξει δέντρα πάνω στο κέλυφος ενός οικίματος. Mm-hmm. Και αυτό όμως είναι έκτακτη ανάγκη. Όταν έχουμε κάτι μέσα στον αστικό ιστό και καλούμαστε να προστατέψουμε την ανθρώπινη ζωή, ακόμα και η στήριξη, ακόμα και η υποστήριξη ενός ζωντανού οργανισμού του δέντρου, είναι έκτακτη ανάγκη και είναι υποχρέωση που είναι υποχρεωμένος ένας πολίτης να πειθαρχήσει σε αυτό και να το κάνει. Δεν είναι ακριβώς ότι ό,τι φτάσει στο 80ο έτος απομακρύνεται. Έχουμε και περιπτώσεις δέντρων, τα οποία είναι πολύ λιγότερων χρόνων, τα οποία έχουν δεχτεί τόση κακοποίηση, αν μου επιτρέπετε να το πω, χωρίς ριζικό σύστημα, γέρνουν από κάποια πλευρά, ανισοκατανομή του βάρους τους, το οποίο πρέπει να απομακρυνθούν σε πολύ μικρότερη ηλικία γιατί είναι άκρως επικίνδυνα. Σωστά. Άρα πρέπει να γίνει μια χαρτογράφηση συνολικά για το Ηράκλειο, διότι πάνω απ' όλα το είπαμε, είναι η ασφάλεια των πολιτών, δεν το συζητάμε αυτό. Στην προκειμένη περίπτωση ενώ σε σχέση με το συμβάν που καταγράφηκε τις προηγούμενες ημέρες, το ευτύχημα είναι ότι δεν είχαμε κάποιο τραυματισμό ή κάτι χειρότερο. Παρήγορο είναι επίσης ότι έρονται τα νομικά κολλήματα και, εν πάση περιπτώσει, προχωρά έστω και τώρα ο Δήμος στα επόμενα βήματα. Πρέπει να δούμε και δέντρα τα οποία είναι επικίνδυνα και σε αρχαιολογικούς χώρους ενδεχομένως, που μαζεύεται και πάρα πολλοί κόσμος. Και σε υποδομές. Όπως είναι το δικό δίκτυο. Και στο παρατηρητήριο αστικού πρασίνου έχουμε προτεραιοποιήσει τις χρήσεις των χώρων στους οποίους θα δούμε κάποια δέντρα. Δεν είναι μόνο αστικός ιστός και κυρίως σε πάρκα ή χώρους ελεύθερους πρασίνου που δεν υπάρχει τόσο μεγάλο πρόβλημα, όσο σε σκληρές επιφάνειες, κυρίως σε δρόμους, σε λεωφόρους, σε αρχαιολογικούς χώρους. Το παράδειγμα της Κνωσού είναι φοβερό. Έχουμε πτώσεις πεύκων που ευτυχώς είναι θέμα τύχης, πέφτουν τη νύχτα, πέφτουν το βράδυ και δεν υπάρχει πρόβλημα. Όπως και πάνω στους οδικούς άξονες, κυρίως και στο ΒΟΑΚ, γιατί και αυτά είναι πάρα, πάρα πολύ επικίνδυνα. Τα οποία δέντρα πέφτουν ακόμα και σε συνθήκες άπνοιας. Το έχουμε δει και αυτό το είδαμε δυστυχώς και στην τραγική περίπτωση του 2022. Είτε ξηρασίας, είτε το καλοκαίρι, όπου τα δέντρα ζορίζονται πάρα πολύ, οπότε όταν δεν υπάρχει στηρικτικό σύστημα, έρχεται κάποια στιγμή που δεν σπάνε, απλά λυγίζουν και πέφτουν. Λοιπόν, κυρία Κοζυράκη, πριν σας αποχαιρετήσω, θα ήθελα και ένα σχόλιο για ένα θέμα που απασχολεί εντόνως την επικαιρότητα και αφορά τα εκατομμύρια κυβικά νερού που χάνονται από το φράγμα της Φανερωμένης. Ο Δήμαρχος Φεστού κατέθεσε μήνυση κατά παντός υπευθύνου. Είναι ένα θέμα, διότι και ο ίδιος είπε ότι ο Δήμος είναι ουσιαστικά μόνος του, χωρίς βοήθεια, εξαπέλυσε βέλη και μίλησε για επιδερμικές αυτοψίες στο σημείο. Κηρύχθηκε ο Δήμος σε κατάσταση έκτακτης ανάγκης, ό,τι αφορά με αιχμή φυσικά πάντοτε τη λειψιδρία. Οπότε, εσάς ποιο είναι το σχόλιο σας από αυτό? Κοιτάξτε, αυτή τη στιγμή έχουν ανοίξει ασκή του αιώλου για το Δήμο Φεστού και για τη Μεσαρά. Η απώλεια των εκατομμυρίων κυβικών από τον ταμιευτήρα, από το φράγμα της Φανερωμένης, και ένα δεύτερο βρίσκεται ήδη στον εισαγγελέα και σε εμάς ένας τεράστιος αριθμός παράνομων γεωτρήσεων με υπεράντληση νερού και πώληση νερού. Επίσης βρέθηκε με την απώλεια από το φράγμα, ήδη ακόμα και με τις επιδερμικές αυτοψίες βρέθηκαν δίκτυα και παρακλάδια από τα κανονικά δίκτυα, όπου έδειξαν ότι, δεν ξέρω για πόσο χρονικό διάστημα, μεγάλες ποσότητες νερού με έναν εύκολο τρόπο βρέθηκαν υδρόμετρα ακριβώς πάνω στο δρόμο, παράνομα υδρόμετρα. Εγώ θεωρώ ότι ξέραν πολύ, γνώριζαν πολύ για την κατάσταση αυτή, απλώς θεωρώ ότι επειδή βόλευε
πάρα πολλούς να εθελοτυφλούν, γιατί πολλοί κόσμος ο οποίος καλλιεργεί και παράγει βολεύονταν από όλο αυτό. Ήταν δηλαδή όμοιροι, μπορώ να πω, αυτής της κατάστασης, γνωρίζοντας όπως συνέβη τώρα ότι με αυτόν τον τρόπο θα ζοριστούν και οι ίδιοι. Αυτή τη στιγμή ο Δήμος όμως, σαν Δήμος, έχει τη δυνατότητα και για την διάνοιξη νέων γεωτρήσεων και διερευνητικά και κανονικά. Δεν χρειάζεται καν η κατάσταση έκτακτης ανάγκης ουσιαστικά. Είναι σε ξεχωριστό στάτους από ότι είναι οι ιδιώτες, οι οποίοι έχουν πρόβλημα σε αυτές τις περιοχές, τις κόκκινες περιοχές όπως λέμε, να κάνουν νέες ιδιωτικές γεωτρήσεις. Αυτή τη στιγμή ο Δήμος, χωρίς να φταίει, δεν μπορώ να πω ότι φταίει ο Δήμος, αλλά σε κάθε περίπτωση θα πρέπει λίγο να επιταχύνει για νέες γεωτρήσεις, να λύσει το πρόβλημα και θα πρέπει να δει τι συμβαίνει κάτω ουσιαστικά με τους ΤΟΕΒ, με τους εργαζόμενους τους ΤΟΕΒ και τι έχει γίνει. Εμείς ερευνούμε το κομμάτι των παράνομων γεωτρήσεων. Φαίνεται ότι υπάρχουν κυκλώματα που δούλευαν εκεί. Βρίσκεται και στον εισαγγελέα η υπόθεση αυτή. Απλώς αυτή τη στιγμή ο Δήμος φεστούν στο μάτι του κυκλώνα. Λοιπόν, να σας ευχαριστήσω θερμά για την παρουσία σας απόψε στο δελτίο. Καλή συνέχεια να σας ευχηθώ.